Παπακίδη, ποιο ανέκδοτο έχει σειρά τώρα? Μιλάς. Εσάς μιλάω, ναι. Είπες κύριε. Κύριε Παρχαρίδη, Παπακίδη, με μπέρδεψες. Κοίταξε, σαν Θεοδωρής Παναγιώτης έχω να πω Ναι. ότι ο Τσολάκης ο Μιχάλης είναι εδώ. Ανέκδοτο νούμερο ποιο? 66. 69. 96. 96. Ένα σκαρί και λέει Αντρά μου, λέει ορίστε, λέει θα ξαφτάμε το 69, ξέρετε αυτό. Λέει το 69, δεν το ένα το. Να ρε, δηλαδή κάθεσαι εσύ έτσι, εγώ κάθομαι κουτσουπάνταλα από τα μερέα και δηλαδή ο ένας γλύφτω με τον άλλον. Λέει θα τσαφτάπατο. Τσαφτάπατο, δεν φτάνει. Που λες κάθοντα. Παίρνουν, ναι, δεν βαπλίστο, βρίσκονταν να αρωματιούνταν. Πάμε που λες, κάθονταν έτσι. Ζαρωτά. Η σημαία ήταν ο λίγο κρυωμέντσα, όπως έτωνε και αυτός και έκλειψε σιρέναν. Φτάκησε από την μητέρα μου γάμο. Τέλος πάντων το ξεπερνάει, συνεχίζει. Ξανακίνε κρυωμέντσα, είναι και ένα δεύτερο. Σκόνιατε τώρα, που λες σκόνιατε, λέτε. Σημέλα, τα άλλα 67 άστε τα για αύριο, δεν πειράζει.